Τη 0-7 κοιτάω μπροστά. Άνετος φέτος το χεύω τώρα πιο ψηλά. Το χεύω εκεί που φτάουνε λίγοι και καλοί. Τρελή, πίστεψε δεν είναι η κορυφή. Είναι το άθες το όνειρο να εκπέμπεις αυτό που θέλεις. Να ξέρεις τι θέλεις, να δίνεις, να παίρνεις. Γι' αυτό να ζεις και να πεθαίνεις. Να το αγαπάς και να μαθαίνεις. Από το σύνολο πάντα να διαφορείς. Γι' αυτό που είσαι να χαίρεσαι, να μην τρέπεσαι. Αν το ακούς σημαίνει μάγκα ότι ενδιαφέρεσαι. Αν το γουστάρεις άκουμε μαν και δεν θα χάσεις. Από φέτος δείχνουμε γιο θεμελία στις βάσεις. Στείλουμε φάσεις που αν τις χάσεις θα χάσεις. Δίνω τάσεις εντάσεις, πάντα μιλάω με πράξεις. Πρώτη με λάμψη το αληθινό να μην βλάψεις. Όσο για μας το υλικό μας μην κράξεις. Είναι οι δύο κοντοί που υπερέχουν στον ήχο, στο στίχο, κεφάλια στον τοίχο. Η ομάδα καλωστημένη πάντα σαν μονάδα. Τρίπλα στο ρημόν φελέ δεν παίζει σε μας η μάγκα. Δεν παίζει σε μας η μάγκα. Τρίπλα στο ρημόν φελέ δεν παίζει ποτέ. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Μετά από προσπάθειες, τρέξιμο και υδρότα, καταφέραμε να έχεις να ακούς τη δικιά μας νότα. Νιώθω περήφανος για όσα έχω καταφέρει. Νιώθω περήφανος που δίνω συντήλ χέρι με χέρι. Κρατάμε τη φάση στην Κατερίνη, ρώτα όποιον θέλει, σίγουρα θα το ξέρει. Χειμώνα καλοκαίρι το ξέρει, ζούμε σωστά. Ανεβάζουμε το επίπεδο, ανεβάζω ποσοστά. Βήματα μπροστά σωστά και πάντα σταθερά. Το δίνω για άλλα μια που το ζουν πραγματικά. Κάποιοι μας παρεξήγησαν γιατί βγαίνουμε πάντα ομοί και την αλήθεια λένε πάνω στη σκηνή. Αυτοί είμαστε εμείς και μάσκες δεν φοράμε. Μαζευτήκανε πολύ στη φάση και δεν χωράμε. Ψεύτες, κλέφτες, υποκριτές, φταίχτες. Παν τους δεις και τους πεις τι εκπροσωπείς. Θα σου απαντήσουν και το της Αμερικής. Γι' αυτό και εμείς κάνουμε τη διαφορά. Σε ό,τι αναφορά το hip hop βασικά. Σκέψου κι αυτό, αν δεν το αγαπούσα θα ήμουν εδώ. Από το 2002 τη φάση εκπροσωπώ. Μη πενθεί, ανεβάζουμε την αδρεναλίνη. Φέραμε πανικό σε μαγαζιά, ανάμνηση που θα μείνει. Τα Κροατές, φιλαράκια και μήνυ. Δώσαμε το παρόν από το πρώτο μας CD. Πανικός, άνετη φέτος, τους πόλους κωδικός 149 μάθε να ξέρεις. Κι το προχωράμε και ποιοι τα αφήσαν το φες. Και ποιοι μέσα στην πόλη ακόμα γράφουν ρευρές. Υπάρχουμε, μας βλέπεις σε κάθε στενό να υπογράφουμε. 149 είναι το κρου. Αυτό που όπου και να βρεθεί κάνει το ντου. Στην πόλη θα μας συναντάς παντού. Στην πόλη θα μας συναντάς παντού. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός. Ο παλμός μένει ζωντανός, μένει ισχυρός και προσφέρει δύναμη και φως. Το κάθε κομμάτι μας μαγκά είναι σεισμός. Μη πενθεί ρημό φοβαρτισμός.